Μου τώρα με τους ανθρώπους αυτούς που τους ταΐζετε, τους ποτίζετε κτλ. Μου λέτε είναι θέμα χορηγών, ας πούμε. Δηλαδή πώς γίνεται χορηγός κανείς? Γίνεται χορηγός, έρχεται σε επαφή μαζί μας, ναι, και διαθέτει ανάλογα με το ποσό που θα διαθέσει ο χορηγός. Είτε κάποιοι χορηγοί μπορεί να διαθέσουν ποτό, κάποιοι μπορεί να διαθέσουν δηλαδή είδος, φυσικά. Καθένας στον τομέα του. Ό,τι μπορεί να προσφέρει ο καθένας. Το οποίο μπορεί να είναι και ακόμη και εθελοντική προσφορά εργασίας. Μάλιστα. Και, έχουμε ανάγκη από εθελοντές. Έχετε ανάγκη από εθελοντές όλων των ειδικοτήτων. Δηλαδή από απλώς να είναι σε μια πύλη και να ελέγχει λίγο την κυκλοφορία, γιατί θα απαγορεύονται να μπουν οχήματα. Φαντάζεστε, θα έχουμε 1,5-2 χιλιόμετρα πάρκινγκ. Πέρσι πώς πήγατε με τον εθελοντισμό, ήταν εντάξει? Πέρσι είχαμε υπερθετικός εθελοντισμός, όμως δεν προλάβαμε γιατί ξεκίνησε 10 Ιανουαρίου. Δηλαδή στήσαμε το φεστιβάλ σε ένα μήνα. Όλο αυτό που ακούμε φέτος έγινε μέσα σε ένα μήνα. Έγινε μια υπερπροσπάθεια και ήμασταν 2 άνθρωποι, 3, γίναμε 5 και στο φεστιβάλ ήμασταν 10 που κρατούσαμε τη λειτουργία. Θα επαναλάβω ότι η τόλμη νικάει τα εμπόδια τελείως. Η θετική σκέψη λοιπόν είναι ό,τι καλύτερο. Όχι, αλήθεια, είχαμε θετική ενέργεια. Πέστε μου τώρα κάτι, όταν κάποιος τώρα ακούσει την εκπομπή και μας παρακολουθεί και λέει ότι εγώ θέλω να προσφέρω την προσωπική μου εργασία, τέλος πάντων. Τηλέφωνα, διευθύνσεις, πού μπορεί να σας βρει? Σε 10 μέρες με 15 από τώρα, ναι, θα ενημερώσουμε πια τον κόσμο. Οπότε μπορεί θα ξαναέρθετε εδώ, θα ξαναέρθετε, θα τα ξαναπούμε, ναι, θα δώσουμε τηλέφωνα διευθύνσεις για όσους ενδιαφέρονται και για εθελοντική εργασία, αλλά και για χορηγίες, ναι, πού θα σας βρούνε και τι πρέπει να κάνουν. Και πέστε μου, οι χορηγοί τι απολαβές έχουν από εσάς? Δηλαδή, εντάξει, μια εταιρεία λέει ότι εγώ, παιδιά, θα διαθέσω τα αναψυκτικά. Τα αναψυκτικά. Εάν είναι, ας πούμε, τόσο μεγάλο το ποσό που διαθέτει και είναι μεγάλος χορηγός του ορεινού φεστιβάλ, ναι, θα έχει στο stage, όπου είναι, ναι, η σκηνή του φεστιβάλ, ναι, δεξιά και αριστερά θα έχει ένα πανό σε συγκεκριμένες διαστάσεις. Άρα λοιπόν θα έχει και προβολή και διαφήμιση. Θα έχει 10.000 flyer, τα οποία είναι χορηγία του University Press, 10.000 flyer, 10.000 αφίσες, και θα πηγαίνει μαζί με το φεστιβάλ όπου πάει, είτε σε έντυπα, είτε σε τηλεοπτικές διαφημίσεις που θα γίνουν και σποτάκια. Στην προβολή, θα είναι μέσα σε όλη την προβολή. Θα υπάρχουν κάποιοι μεσαίοι χορηγοί, οι οποίοι θα μπουν πάλι στα flyers, σε αφήσεις, ναι, αναφορικά και σε πιο μικρή προβολή, και θα υπάρχουν οι απλοί χορηγοί, ναι, με πολύ συμβολική, ας πούμε, η τιμή της χορηγίας, οι οποίοι θα αναφέρουν στο flyer, ναι, και αναφορικά στην αφίσα. Άρα λοιπόν δίνετε κι εσείς από τη μεριά σας προβολή και διαφήμιση σε αυτούς που θα συμπράξουν. Οι μεγαλύτερες ανάγκες που έχουμε δηλαδή για το φεστιβάλ, όταν λέμε ότι απαγορεύεται η πώληση αγαθών εντός και εκτός της περιοχής του φεστιβάλ, αυτό σημαίνει ότι εμείς έχουμε το βάρος και πρέπει να δώσουμε φαγητό και ποτό σε τουλάχιστον 15.000 κόσμου. Από €1 να εξοδεύσουμε για φασόλια ή για τραχανά, ας πούμε, που θα έχουμε έτσι παραδοσιακά. Βάλτε το ποτό. Και το δεύτερο πρόβλημα που έχουμε, εμείς θα είμαστε έτοιμοι για βροχή. Πρέπει να σκεπάσουμε τουλάχιστον 4.000 κόσμου. Όταν λέω σκεπάσουμε, με πολύ απλά σκέπαστρα, αλλά αυτά τα πολύ απλά σκέπαστρα είναι πολλά τετραγωνικά. Θα χρειαστούμε κολόνες, ξύλα. Εδώ τι χρειάζεται, χορηγία, πιάσετε? Εκεί πια πάμε για οικονομική χορηγία. Κατασκευαστικές εταιρείες. Κατασκευαστικές, οικονομική χορηγία. Ναι, ας πούμε, μπορεί να πάμε σε έναν άνθρωπο που έχει, παραδείγματος χάρη, τέντες και να μας πει: εγώ μπαίνω χορηγός και πληρώνεται, ας πούμε, αντί 7-8.000 ευρώ πόσο θα κοστίσουν όλο αυτό το σκηνικό. Θα πληρώσει 3 και εγώ μπαίνω μέγα χορηγός. Ή χορηγός, τέλος πάντων. Κάπως έτσι. Αλλά όλο αυτό βασίζεται στον εθελοντισμό. Ναι. Τα φαγητά που μου είπατε, που ταΐζετε 15.000 κόσμο, θέλετε να ταΐσετε. Ναι. Και στο βουνό ανοίγει και η όρεξη. Ναι, ανοίγει η όρεξη γιατί υπάρχει δραστηριότητα, υπάρχει σωματική δραστηριότητα. Άντε μια περίγηση, άντε μια βόλτα με τα άλογα, να δεις μετά τι τρώμε. Να πω περίπου λίγο για το φαγητό. Εκεί θα μας βοηθήσει η Αστέρα, έχουμε έρθει σε μια επαφή. Θα μας μαγειρέψει μαζί με εθελοντές μάγειρες. Όλο το χωριό των Λαέρμων. Πέρσι για μία εβδομάδα ήταν, δηλαδή, συγχαρητήρια στους ανθρώπους, ήταν καταπληκτική. Ψωμιά, τραχανάδες φτιάξαν, χωρίς να είμαστε οργανωμένοι. Φέρνανε κάθε γυναίκα, ας πούμε, το 70% των ανθρώπων, κάθε σπίτι έφερε και ένα τσουκάλι ντολμαδάκι και μας φέραν, ας πούμε, πράγματα απίστευτα. Έτσι, μια χαρά ήταν όλοι, παιδιά, γιαγιάδες με μαντίλια, βλέπαμε τέτοια πράγματα, τέτοιες εικόνες, δηλαδή καθαρές. Θα έχουμε δηλαδή το πρώτο μενού που θα βγει, τραχανά. Μάλιστα. Ζεστός με το ψωμί το ζυμωτό τώρα δεν το συζητάμε. Κρέμαστα βαρέλια, καζάνια, ας πούμε, μαυρισμένα με φωτιές από κάτω. Θα έχει ρεβίθια με κρέας, θα έχει φασολάδες, θα έχει πιταρούδια, όλα αυτά τα ωραία φαγητά. Αυτό θα είναι το κυρίως το μαγειρίο που θα μας ταΐζει πια. Θα υπάρχουν όμως και οι πολιτιστικοί σύλλογοι, οι οποίοι αυτοί θα φτιάχνουν επιτόπου εδέσματα. Θα μας κερνάνε τα γλυκά τους, πιταρούδια πιο εξειδικευμένα. Θα υπάρχουν άλλοι σύλλογοι, ας πούμε, όπως η Έμπονα πέρσι μας έστειλε κρασί για να δώσουμε στον κόσμο. Θα έρθει στο Σύλλογο Ποντίων να έρθει να πάρει μέρος να σας κάνει πυροσκή. Οι Πόντιοι είναι καταπληκτικοί στα πυροσκή. Θα σας κάνουν πυροσκή τα οποία είναι
Υπέροχα. Μια πρώτη επαφή έχουμε το Σύλλογο Ολύμπου από την Κάρπαθο, ναι, που είναι πολύ μεγάλος, τον Σύλλογο Κρητών, ναι, από έξτρα από το νησί, θα είναι ο Σύλλογος Ποντίων, θα είναι. Και όσο προχωράμε. Λοιπόν, πέστε στον πρόεδρο των Ποντίων, τον κύριο Μπάμπη Ευθυμιάδη, να ενεργοποιήσει τις γυναίκες τις Ποντίες να κάνουν πυροσχή και οτεία. Και θα μας έχουν και τα χορευτικά τους μαζί. Τα χορευτικά τους, με τις στολές τους, είναι παράδοση, είναι μουσικό και αυτό. Υπήρξε και εγώ πρόεδρος του Σύλλογου Ποντίων, γι' αυτό σας το λέω. Είμαι Ποντία στην κατηγορία. Να δούμε το βίντεο, είναι έτοιμο? Ωραία, πάμε να το δούμε. Να το δούμε. Ναι.